God damn it, ούτε ένας πελάτης σήμερα. Στη μου γάμο το κερατό. Καλησπέρα σας. Τι καλησπέρα μωρέ γάμο. Σε τι μπορούμε να σας Τι να βοηθήσετε, το έχω πάρει χθες. Ένα καμένο πίξο. Αυτή είναι εγγύηση. Αντικατάσταση, τώρα αντικατάσταση. Τώρα. Ηρεμήστε κύριε. Τι να ηρεμήσω, θέλω αντικατάσταση τώρα. Στο πλαίσιο όσα. Τώρα, θέλω εγγύηση, αντικατάσταση. Δώσε μου ένα καινούριο. Μια καινούρια LG τώρα. Γελάς. Το αφεντικό. Τώρα μισό λεπτό. Τώρα το διευθυντή. Το διευθυντή. Ωραία, μισό λεπτό. Ηρεμήστε, σας παρακαλώ πολύ. Το διευθυντή. Δεν γίνεται. Εντάξει, περίμενε μισό λεπτό. Έλα τώρα, τι γίνεται εδώ. Τι γίνεται εδώ. Ποιος είσαι? Αφεντικό. Αυτό το έχω πάρει χθες. Είχε ένα καμένο πιξελάκι. Το κάψες. Εγώ κάψα. Το κάψες. Ρε, πούστηκα. Το κάψες. Θέλω εγγύηση, καταλαβαίνετε. Απλός άνθρωπος είμαι. Θέλω εγγύηση, γαμώ τα πράγματα. Αντώνη, έλα πάλι. Έλα πάλι, Αντώνη. Θέλω εγγύηση, ρε, γαμώ τα εγγύηση. Είχε ένα καμένο πίξελ. Το κάψες. Θα μου το αλλάξετε. Έχω χάσει την απόδειξη. Μπράβο ρε Αντώνη, μπράβο ρε Αντωνέδης, μπράβο, σε ευχαριστώ πολύ. Άιντε, βραδιά. Άιντε. Φαίνεται ρε παιδιά, φαίνεται. Να, να. Ένα καμένο πιξελάκι. Αφού φαίνεται. Αλλά να τι πάει το... I want to break some back, I don't know. What meat...